Επειδή είμαι γυναίκα, παρακαλώ πολύ να καταγραφούν στα πρακτικά. Κυρία μου, το σώμα του εγκλήματος, και να μην με κατηγορήσετε για διαφήμιση. Λοιπόν, αυτό είναι γάλα, σήμερα το πρωί, και αυτό είναι ψωμί. Με συγχωρείτε, τις σακούλες θα τις μαζέψω, δεν θα τις φορτώσω στην καθαρίστρια, δεν θα χαλάσω και το ντεκόρ. 0,60 0,60 και αυτό 2 ευρώ. Τετραμελής οικογένεια, τετραμελής οικογένεια, κάθε μέρα 2,60, το μήνα 78, 360 μέρες και όχι 365, 939 ευρώ. Αν βάλετε και τις 5 μέρες, 949 ευρώ, 950 ευρώ, 950 ευρώ μόνο για αυτή τη φρατζόλα και αυτό. Δεν θα με κατηγορήσετε για λαϊκισμό, έχετε φάει στη μάπα το Στέφανο Μάνο με τα τουβλάκια προεκλογικά. Ούτε θα μου πείτε ότι χάλασε τον ντεκόρ και το σεβασμό της Βουλής. Καθόλου δεν θα μου το πείτε. 950 ευρώ μόνο για αυτό και γι' αυτό, για τίποτα άλλο. Τίποτε άλλο. Θέλετε να βάλουμε το ημερήσιο, χαλάω το ντεκόρ. Τώρα ναι, χαλάω το ντεκόρ, δεν πειράζει. Εσείς στη δημοσιογραφία. Ούτως ή άλλως, ξέρετε, στη δύσκολη στιγμή το γάλα ζεσταίνεται και γίνεται παπάρα. Νομίζω ότι δεν είναι εικόνα για να τη... Δεν είναι εικόνα για το κοινοβούλιο. Είναι προσβλητικό για το κοινοβούλιο. Μήπως είναι εικόνα αυτό? Εγώ την άλλη φορά δεν φέρω τα κοτόπουλα. Λογαριασμός της ΔΕΗ. Κύριε Πρόεδρε, πάρτε το και κρύφτε το. Πάρτε το και κρύφτε το. Όχι, δεν θα το κρύψω. Εγώ θα το αφήσετε κάτω. Να το κρύψω. Ορίστε, στα πρακτικά. Δεν διατηρείτε στα πρακτικά. Βάλτε το στα πρακτικά όπου θέλετε. Βάλτε το κάτω στο σκουπίδο, δεν είναι και, δεν πειράζει. Πετάξτε το στο σκουπίδι, δεν είναι και το γάλα. Θα το μαζέψουμε ούτως ή άλλως. Δεν θα είχαμε, αλλά πάρτε και το ψωμί. Δεν θα είναι τίποτα το ψωμί. Ορίστε, στα πρακτικά δεν το κάνετε. Δεν σηκώνετε για τα πρακτικά. Τη σακούλα τη βάλω εγώ από κάτω και θα σκύψω να τη μαζέψω. Δεν έχω πρόβλημα.